Πού είσαι ρε μαλάκα, καλά. Καλά ρε μαλάκα, 25 χρονών μοιράζει φυλάδια. Πω ρε φίλε, 25 χρονών μαντράχαλος, μοιράζει φυλάδια, θα τρελαθώ. Μοίρασε τα φυλαδιάκια σου ρε. Μοίρασε τα. 25 χρονών μαντράχαλος. Δεν έχεις να κάνεις και μοιράζεις φυλάδια όλη την ώρα. Για πες να σου πω. Πόσο, γιατί λεφτά δουλεύεις? 6 ώρες 5 ευρώ. Τι δουλεύεις, για πες. Βρε μαλάκα, ρίξε αυτό στο μαγαζί. Άσε ρε, όλοι τα ίδια λέτε. Όχι σε αυτό. Φέρεις και άποψη. Μαλάκα, σε πετυχαίνω μετά από τόσο καιρό. Όλο μου λες δουλεύω, δεν θα βγούμε, δουλεύω, δεν θα βγούμε. Και τώρα σε βλέπω να δουλεύεις ο μαλάκα φυλάδια. Με κοροϊδεύεις. Τι δουλειά ρε μαλάκα, παλαβιάρι. Θα πάμε για κάκα σήμερα ή δουλεύεις, δεν αργά. Δουλεύω, 5 με 6. Σοφία! Πω ρε φίλε. Βάλει φυλαδιάκια, βάλει. Αυτό είναι χαλασμένο, μην βάλεις, ξέρω. Βάλε φυλαδιάκια. Τα παιδάκια εδώ που είναι 10 χρόνων πρέπει να δουλεύουν μαλάκα, όχι εσύ. 25 χρονών μαντράχαλης ο μαλάκα.